Τότε οι άνθρωποι κάναν πολλές δουλειές για να ζήσουν. Δηλαδή όσοι είχαν μόνο ένα επάγγελμα και λέγανε ότι εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό, πεινούσανε. Ο πατέρας μου και όλη μας η οικογένεια ασχολούμαστε με τα χωράφια. Και μάλιστα εμείς δεν είχαμε ούτε βόδια. Είμαστε φτωχή οικογένεια. Σκάβαμε με την αξίνη. Αργότερα αποκτήσαμε βόδια και κάναμε το αλέτρι. Αυτό που βλέπουμε με το ζευγάρι το παλιό, με τα βόδια. Αλλά ο πατέρας μου έκανε και άλλες δουλειές. Πήγαινε στην Τράτα για να φέρει ψάρια στο σπίτι. Έφευγε στη Ξενιτιά, πήγε στην Κρήτη και δούλεψε. Πήγε όταν έγινε ο σεισμός στην Κεφαλονιά και δούλεψε εκεί. Πήγε όταν γινόταν το λιμάνι στην Κάσο και δούλεψε εκεί, ο πατέρας μου. Και την εποχή εκείνη, όταν έφερνες 1.000 στο σπίτι, 1.000 δραχμές, μπορεί να περάσεις 2 χρόνια. Γιατί δεν αγοράζαμε αλεύρι. Καλλιεργούσαμε κρυθάρι, στάρι. Μετά είχαμε χειρόμυλο, που η μητέρας μας, οι γυναίκες συνήθως, έλεθαν όλη τη νύχτα μέχρι το πρωί για να κάνουν το αλεύρι και να κάνουν το ψωμάκι εκείνο το ωραίο που τώρα δεν υπάρχει. Το κρυθαρένο με το σιτάρι. Βάλανε αλεύρι σιταρένιο και αλεύρι κρυθαρένο, το ανακατέβαν όλο μαζί και γινόταν ένα τέλειο ψωμί. Τέλειο ψωμί. Το Σαββάτο βάζανε σιτάρι στο φούρνο μέσα σε ένα τσουκάλι κεραμιδένιο. Βάλανε ένα κομμάτι λαρδί χοιρινό, βάλανε σιτάρι μέσα και το βάζανε, μετά που βγάλαν τα ψωμιά, το βάλαν στο φούρνο. Και κλείναν το φούρνο μπροστά. Την Κυριακή που έναμε στην εκκλησία, όταν χειρόμαστε από την εκκλησία, η μητέρα μας άνοιγε το φούρνο, έβγαλε το τσουκάλι από μέσα, να φάει όλη η οικογένεια. Και πολλές φορές δεν είχαμε και πιάτα ξεχωριστά για τον καθένα. Μπορεί να είχαμε δηλαδή 5 άτομα και να είχαμε 2 πιάτα, 3 πιάτα και τρώγε ένας από τον άλλο. Ναι. Αλλά ήταν η ομορφιά όμως. Δηλαδή αναπολούμε αυτά τα χρόνια τα όμορφα. Τα αναπολούμε. Μπορεί να είχε φτώχεια, αλλά είμαστε ευτυχισμένοι. Άμα σφάζαν το χείρο πάπους, βγάζαν το λαρδί έτσι, χώρια. Χώρια το κρέας, χώρια τα κόκκαλα. Το λαρδί ύστερα κόβγαν το κομμάτια και λατίζαν το έτσι. Ήταν της θάλασσας αλάτι. Και βάλαν το στη βιτίνα, βαθρή. Και πατούσαν το έτσι με τη χέρα τον κάτω και το είχαμε μέχρι το μα. Τι λέτε? Μέχρι το μα. Και παίρνατε από εκεί και μαγειρεύατε κιόλας. Πώς? Βάλαμε στο φάβα, στη φατζή, στη φασουλάδα, σε αυτά επαίνανε. Το κόκκαλο πάλι το ίδιο. Το βάλανε με την πατάτα, με μακαρόνι, με τα λόπια που λέμε, όλα. Ήταν όμορφα χρόνια κανένα. Μπορεί να ήταν εντυρανισμένα, αλλά ήταν πολύ καλά χρόνια. Ναι. Πολύ καλά. Ναι. Τι έκαναν. Περάσανε πάλι. Ναι. Πήραν τα υπαγή όλα. Όταν γεννήθηκες, Ναι. πρώτα πού κοιμόσαι, στο πάνω κοιμόσαι? Α, το προχωριό. Το προχωριό ήταν. Εκεί πόσο κόσμο? Που κατεβάμε κάτω είναι το 58. 58, και κάτω τα αλβάδια. Τα αλβάδια είναι του κόσμου. Δεν έχει λίγα σπίτια, σαν 15-20 σπίτια. Όλο το προχωριό, όλο το προχωριό. Ναι, κόσμο, πρώτα κόσμο. Που το ρίξανε το πόλεμο, Γερμανοί, το 45. Και ρίξανε κατεβαίνει κάτω, τα αλβάδια. Τα βάλουν πέφτουν. Πέφτουν. Ευρώπη, Αμερική, Αυστραλία, Αθήνα. Παντού. Τώρα επόμενη 100 κομμάτια, πόσο είναι? Κομμάτια λέει. Ναι. 100 κομμάτια. Στο σχολείο, πόσα παιδιά ήσασταν στο μικρό χωριό?
Στο χωριό. Ναι, πόσα παιδιά. Δεν κατάλαβα. Στο σχολείο πάνω. Πόσα παιδιά ήταν. Πόσα παιδιά πάνω. Α, το χωριό. Εγώ πια στο σχολείο. Εγώ επία. Αλλά άκουσα, κοβάθηκα τώρα. Αλλά πότε εσύ 150, 130 το χωριό. Και δασκάλ. Και οι άνθρωποι με τι ασχολούνταν. Ναι. Τι δουλειές κάναν οι άνθρωποι που μέναν στο χωριό. Γεωργοί, Παλιά κτηνοτρόφοι. πάνω οι ανθρώποι. Οι άνθρωποι. Τι δουλειές κάνανε. Α, τι δουλειά κάνει. Τι δουλειά κάνει. Τα χωράφια. Τα χωράφια τους πειράνε, κρυθάρι, σιτάρι, φακί, αρπίδια, από όλα. Και αυτά. Έχει λεπτά ο κόσμος πρώτα. Έχει λεπτά. Πάμε. Τα χωράφια. Έχει σουά, έχει φώδια, αγελάδι. Από το χωριό όλα τα σπίτια έχουν όλα αγελάδι. Αγελάδι, χείρο, καθάρο. Όλοι γεμάτοι. Τώρα ούτε ένα πόδι για τίποτα άλλο. Ούτε ένα πόδι. Γι' αυτό και βγάζω εγώ τα ίδια. Χάρη. Τότε τσακωμοί γίνονταν. Μόνος έκανε ένα γλέντι, αν μεθούσε κανένας. Και ξέρεις τι γίνεται. Τους καυγαζίδες τους ξέρανε και τους αποφεύγανε. Ξέραν ότι αυτός που πίνει τώρα εκεί, μην κάνεις παρέα μαζί του, αυτός που μεθύσει έχει ξύλο, καυγά θα γίνει. Ήταν 2-3 που ήταν καυγατζίδες. Αλλά κατά τα άλλα ξημερωνόμαστε στα γλέντια. Επειδή έχω το χάρισμα να αυτοσχεδιάζω, να βγάζω στίχους και να... Έχω γράψει και βιβλίο, άμα βρεθούμε καμιά φορά σου διαβάζω κάποιους στίχους. Και με παίρνα στους γάμους. Τους έλεγα μαντινάδες, τους έλεγα τραγούδια. Ναι. Έχω γράψει ένα ποίημα τώρα που ξεκινάει, δεν το θυμάμαι όλο, το γραμμένο. 50 χρόνια βρίσκομαι μακριά από το νησί μου. Μια μέρα δεν επέρασε να μην πονάει η ψυχή μου. Με το καράβι της γραμμής, με την καρδιά μου άδεια, στο χωριό μου έφτασα που λέγεται Λιβάδια. Στο λιμάνι αντάμωσα μια μάνα πικραμένη, από τα νύχια στην κορφή ήταν μαυροντημένη. Και με πλησίασε και μου λέει καλώς όρισες γεια μου από τα ξένα. Και της λέω για μένα είσαι άγνωστη, δεν είμαι συγγενής σου, γιατί με λες παιδί σου. Και λέει η μαυροφορούσα, Τήλος με ονομάζουνε και είμαι πικραμένη, γιατί φύγατε και είστε ξενιτεμένοι. Είχα εγώ στα νιάτα μου και αρχίζει τώρα η Τήλος να φυγείται όλη τη ζωή της Τήλου. Για τους χορευτές, για κτλ. Στην πλάκα, εδώ, είχε ένα πηγάδι που είχε μαγκανοπήγαδο. Ξέρεις τι είναι το μαγκανοπήγαδο, που γυρίζει το μουλάρι γύρω-γύρω. Ναι. Και βγαίνει το νερό. νερό. Και γράφω λοιπόν, η πλάκα ερημώθηκε, οι τείχοι γκρεμιστήκαν, ακόμη και τα όρια και αυτά εξαφανιστήκαν. Όλα εξαφανιστήκανε και πήγανε στον Άδη και ο γάδαρος που έβγαλε νερό από το πηγάδι. Ερημιά. Λέω για το μικρό χωριό, ίχνος από το παρελθόν, ούτε για σημαδάκι. Έχει πάνω στη τσιμιά ένα άδειο καραφάκι. Η τσιμιά είναι κάπου το τζάκι. Το τζάκι, ναι, ναι. Τσιμιά. Ένα καραφάκι. Και λέω για το μικρό χωριό που γίνονταν γλέντια στο χωριό και τα λοιπά. Ναι. Ήτανε, γιατί λένε πολλοί, είχαμε δυστυχία. Δεν είχαμε δυστυχία. Η ευτυχία δεν είναι να γεμίσεις την κοιλιά σου. Η ευτυχία είναι να γεμίσεις την ψυχή σου. Ευτυχισμένος είσαι όταν περάσει ο άλλος και έρθεις και πιει ένα καφέ μαζί σου. Αυτή είναι ευτυχία. Ευτυχία είναι να κάνεις μια δουλειά και να λένε να γιάσουν τα χεράκια του που την έκανε. Και όχι να λένε τον απατεώνα πήρε τα λεφτά και δεν μου έκανε δουλειά. Ο πατέρας σας, ο πατέρας σας. Ο πατέρας μου είναι παπιτσί. Τσαγκάρης ήταν.
Ο πατέρας παπουτσής και σουπάδι. Σουπάδι. Πάρου χάλα, σκυρί, πεχύδρα. Εγώ το ίδιο. Έτσι το πάρει κι έτσι. Και εγώ στον Νίκο. Τον Οκτώβρη, προς το τέλος του Οκτώβρη είχαμε το σφαχτάρι μας. Δηλαδή ένα χείρο, το ξεχωρίζαμε από τους άλλους, τον ταΐζαμε ιδιαιτέρως, ήταν ο κανακάρης μας. Γραμμύθια. Γραμμύθια, σίκα, βελανίδια, φραγκοσικές, αυτά ήταν τα φαγιά του. Ένα κρέας. Χειρός. Ναι. Ένα κρέας τέλειο. Και όλα τα σπίτια είχαν και ένα σφαχτάρι. Ένα δροφάρι το λέγαμε τότε, δροφάρι. Ναι. Και όταν βλέπαμε τον πατέρα μας να κόβει ξύλα και να βάλει στο γαϊδούρι να τα φέρνει στο σπίτι, έλεγα ένας στον άλλο, το χείρο θα σφάξουμε. Το χείρο θα σφάξουμε. Χαρά. Χαρά. Τον εσφάζαμε το χείρο. Πανηγύρι γινόταν. Μύριζε όλη η γειτονιά. Να ρίξεις μια μπριζόλα πάνω στα κάρβουνα με αυτό το φαγητό που τρώγανε οι χείροι. Μύριζε η γειτονιά. Και είμαστε και χαρούμενοι όλοι οι πιτσιρικάδες. Γιατί η μαμά έκανε τη φουκή. Τι ήταν η φουκή? Να κόψει μικρά κυβάκια χοιρινό κρέας, να το ρίξει στο τηγάνι, να το τσιγαρίσει, μετά να ρίξει κρεμμύδια, σάλτσα και να το μαγειρέψει και να κάτσουμε όλοι να φάμε. Σάλτσα ντομάτα έβαζε. Ό,τι υπήρχε. Ό,τι υπήρχε. Ο μπακάλις μας έδωνε τη σάλτσα με το κουτάλι. Είχε έναν τενεκέ σάλτσα, πήγαινες, σου βάλες στο χαρτί, τώρα το πιο πολύ έμεινε στο χαρτί πάνω. Μια κουταλιά και πέραμε τη σάλτσα για να βάλουμε στο φαγητό. Ήταν το καλύτερο όμως. Επειδή δεν είχαμε ψυγεία την εποχή εκείνη, γιατί δεν είχαμε ρεύμα, το κρέας το διατηρούσαμε με αλάτι. Είχαμε μεγάλα πιθάρια, το κρέας το κόβαμε κομμάτια μικρά, το βουτούσαμε στο αλάτι πάνω κάτω, δεξιά-αριστερά, το βάζαμε στο πιθάρι. Το χοιρινό το κόβαμε πάλι τετράγωνα, ας πούμε 10x10, το κόβαμε έτσι, χιαστή, το λατίζαμε καλά-καλά, το βάζαμε σε άλλο πιθάρι. Και αυτό διατηρείται όλο το χρόνο. Όταν η μητέρα μας ήθελε να ψήσει αυτό, έβγαλε ένα κομμάτι λαρδί, χοιρινό, το βάλε στο νερό να γλυκάνει λιγάκι και το ρίχνε μέσα στη φασουλάδα. Η φασουλάδα ήταν λουκούμι. Μετά το έβγαλε στο τραπέζι. Πόσοι είμαστε, εμείς είμαστε 7 άτομα, 5 παιδιά και 2 γονείς 7. Το κόψει 7 κομμάτια, ο καθένας το δικό του. Αυτή ήταν η ευτυχία μας. Όμορφα είναι, πολύ όμορφα είναι εκείνα τα μέρη. Στο χωριό ακόμα η εκκλησία. Η εκκλησία, η Στο μικρό Παναγία. χωριό. Ναι. Περζούλα, εκείνη, κάθε σκόλε γήμονε. Γενέζες άντρες, γλέντια, να καθούνται μες στη μέση ο ένας με το λαό του, ο άλλος με βιολί. Και να χορεύουν τα παλικάρια με τις κόρες. Να βλέπεις κάτι ρασούδες, τότε σε φορούσα ράσα. Γριές, και κάνουν μάτσα καθούνται. Για να βλέπουν τις κορούς. Έτσι, χειμώνας, τα Χριστίνα, Άι Βασιλού, όλες τις κόλλες. Να τη και βλέπεις με τα ράσα κουκουλωμένες να ετσά. Και κάμνανε από το κρύο και δεν εφεύγανε. Δεν εφεύγανε. Ο πάππους μου ήταν, από μικρός είχε μάθει να είναι το παπουτσί, τσαγκάρης ήταν. Και ενδιάμεσα είχε πάρει και ένα ορισμένο αριθμό ζώα κατσίκια. Ο θείος μου συγχωρεμένος ήταν ο πρωτότοκος, που γεννήθηκε ο πρώτος, και αυτός έμαθε Καλά και ο πατέρας μου ξέρει βέβαια, αλλά εκείνος ήξερε καλύτερα. Έγινε τσαγκάρης. Και έφτιαχνε απίστευτα παπούτσια εκείνη την εποχή. Αυτή την παραδοσιακή την πότα που φορούσαν εδώ οι τηλιακοί. Ναι, ναι. Αλλά ήταν τετραπέρατος και από μόνος του εξελίχθηκε, ασχολήθηκε με την ξυλουργία. Ναι. Όλα από μόνο του. Δηλαδή από μόνοι τους, ό,τι κάνανε. Τα δέρματα για τα παπούτσια τα φτιάχνανε εδώ, Ναι, ναι. από τα κατσίκια. Ναι. Δηλαδή, Ήξερε ο παππούς μου. Ήξερε με Τη βελανίδια. διαδικασία, ναι. Σε ασβέστη λέει, τα βάζανε. Και μετά κάτι σε ένα καζάνι με βελανίδια, κάτι τέτοιο.
Ναι. Μα ξέρεις τι γίνεται, και εκείνη την εποχή δεν αφήνανε και δεν πετούσαν τίποτα. Τα πάντα τα εκμεταλλευόντουσαν όλα οι άνθρωποι. Το μαλλί του προβάτου, που τώρα το πετάμε, ξέρω, εκείνη τότε, ξέρεις, με το... Πώς το λένε, γάμο. Το αδράχτη. Ναι. Ναι, ναι. Τα είχανε παλιά του οι άνθρωποι όλοι. Γι' αυτό και επιβιώνανε.